Κύριο Στέγιο Σεργίδη, αλλάζουμε θέμα κυρίες και κύριοι. Πάμε στην ΙΚΑΝ. Είχαμε προχθές εκείνη την επεισοδιακή καταδίωξη που άρχισε από το ΖΥΓΙ. Η ΙΚΑΝ κατάφερε να συλλάβει 5 πρόσωπα, είναι υποκράτηση, ωστόσο βλέπει κύκλωμα παρασκευής ναρκωτικών πίσω από όλη αυτή την ιστορία. Κύριε Σεργίδη, καλή σας μέρα. Καλημέρα, καλημέρα και στους τηλεθεατές. Μιλήστε μας λίγο για τη σοβαρότητα αυτής της υπόθεσης. Φαίνεται, εκτιμάται ότι είναι μια σοβαρή και πάρα πολύ σημαντική υπόθεση. Το θέμα είναι ότι με τα ευρήματα που έχουμε μέχρι στιγμής εκτιμούμε ότι χρησιμοποιούνταν για παραγωγή κατασκευή συνθετικών ναρκωτικών και συγκεκριμένα της κρυσταλλικής μεθαμφεταμίνης γνωστή ως ουσία Crystal Eye. Έχουν συλληφθεί 5 πρόσωπα. Να τονίσουμε ότι η κατάσχεση πρόδρομων ουσιών, δηλαδή ουσιών που χρησιμοποιούνται για την παραγωγή, είναι πάρα πολύ επικίνδυνες και τοξικές. Αναμένουμε τώρα τα αποτελέσματα του Γενικού Χημείου του Κράτους, τα οποία θα μας δώσουν και κατεύθυνση τι ουσίες ήταν συγκεκριμένα, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε ως προς τη διερεύνηση της υπόθεσης. Γιατί θεωρείτε τόσο σημαντικό το κεφάλαιο της παρασκευής ναρκωτικών? Δεν είχαμε ξανά αυτό το φαινόμενο στην Κύπρο, κύριε Σεργίδη? Είναι κάτι που πλέον αναπτύσσεται και εδώ? Πρώτη φορά είχαμε στην Κύπρο, ειδικά για κρυσταλλική μεθαμφεταμίνη. Αντιλαμβάνεστε ότι μέχρι στιγμής δεν είχαμε ενδείξεις για παράνομο εργαστήριο στην Κύπρο. Αυτό είναι πάρα πολύ ανησυχητικό. Να πούμε ότι μιλάμε για μια ουσία πάρα πολύ επικίνδυνη και γρήγορα, ευχήθη γρήγορα εμπιστική. Τονίζαμε και στο παρελθόν ως υπηρεσία βάσει της Ευρωπαϊκής Έκθεσης για την Κύπρο ότι ναι, μεν είμαστε σε χαμηλά επίπεδα στη κρίση μεθαμφεταμίνη, όμως τα τελευταία χρόνια είχαμε στοιχεία που χαρακτήριζαν το φαινόμενο της κρίσης μεθαμφεταμίνης ως αναδυόμενο πρόβλημα για την Κύπρο. Μιλήσατε για εργαστήρι παρασκευής. Έχουμε εντοπίσει χώρο ή απλά από αυτά που βρήκατε σε αυτούς τους 5 που είναι υποκράτηση τώρα, πιστεύω? Χθες να πούμε ότι ναι, χθες προχωρήσαμε σε έρευνα υποστατικών σε 3 συγκεκριμένα, τα οποία πιθανόν βάσει των ευρημάτων και του όγκου τεκμηρίων που έχουμε βρει, χρησιμοποιούνταν ως εργαστήρια. Οι συγκεκριμένοι ελέγχονται μόνο για παρασκευή και εμπορία, κύριε Σεργίδη, ή συνεργάζονται με άλλο δίκτυο για τη διοχέτευσή τους στην αγορά? Τα δικήματα που προσάπτουμε μέχρι στιγμής, και είναι πάρα πολύ σημαντικό και χαίρομαι που το ρωτήσατε, και χαρακτηρίζεται αυτή η υπόθεση από αυτό, είναι ότι μιλάμε πλέον για μια σύσταση εγκληματικής οργάνωσης. Αντιλαμβάνεστε ότι εξαρτώθηκε μια εγκληματική οργάνωση που πιθανόν να εμπλέκεται και φαίνεται μέχρι στιγμή πιθανόν να συνδέεται και μια άλλη σοβαρή υπόθεση που διερευνά το ΤΑΕΛΕΜΕΣ. Μας έλεγε χθες και η συνάδελφος η Έρικα Καβάζη, κύριε Σεργίδη, για αυτή την άλλη υπόθεση. Μπορείτε να μας πείτε κάτι περισσότερο εσείς? Αυτή τη στιγμή δεν θα ήθελα να προβώ περαιτέρω σε δηλώσεις πάνω σε αυτό. Ωραία, σεβαστώ αυτό που λέτε. Άρα έχουμε 5 ανθρώπους που είναι υποκράτηση. Λέτε εσείς ότι έχουμε εξαρθρώσει μια εγκληματική οργάνωση? Έχουμε βρει δηλαδή και την κεφαλή της πυραμίδας? Από ό,τι φαίνεται και οι 5 είναι μια οργάνωση η οποία δρά στην Κύπρο με την παραγωγή συνθετικών ναρκωτικών. Αντιλαμβάνεστε τώρα διερευνώνται όλα τα ενδεχόμενα τη σύνδεση πιθανών, γιατί είναι και από άλλες χώρες, διάφορες χώρες, σύνδεση με άλλες χώρες, με άλλους πιθανούς συνεργάτες, όπως και η πιθανή περίπτωση συνεργασίας με τα κατεχόμενα. Α, γι' αυτό διαβάζαμε και χθες για πλοκάμια και στα κατεχόμενα. Ναι, ο ένας, να σημειώσουμε, ο ένας συλληφθέντας είναι Τουρκοκύπριος. Γιατί να υπάρχει σύνδεση με άλλες χώρες όμως, κύριε Σεργίδη, ή ακόμα και με τα κατεχόμενα? Δηλαδή, τι θα ήθελαν από τις άλλες χώρες? Δεν περιπλέκεται το πράγμα για αυτούς?
Βασικά τις πρώτες ύλες θα πρέπει να διερευνήσουμε τώρα το από πού ήρθαν αυτές οι πρόδρομες ουσίες που κατασκευάζονται τα ναρκωτικά, αν και γνωρίζουμε τουλάχιστον από τη βιβλιογραφία ότι αυτές οι ουσίες, οι χώρες παραγωγής τους είναι η Κίνα και η Ινδία. Αντιλαμβάνεστε, πρέπει να δούμε πλέον από πού έχουν εισαχθεί. Μάλιστα. Και αυτοί φέρνουν την πρώτη ύλη από έξω, άρα δεν μπορούν να την έχουν στην Κύπρο. Σωστά, κύριε Σεργίδη? Ναι, ναι, ναι. Έστησαν μίνι εργαστήρια σε διάφορα υποστατικά για να κατασκευάζουν αυτή την κρυσταλλική ουσία. Και από εκεί και πέρα ψάχνουμε τον τρόπο διοχέτευσής της στην αγορά, αν είναι και κύκλωμα εμπορίας, αν δεν είναι μόνο παρασκευής ναρκωτικών. Σίγουρα τα δύο συνδέονται. Θα ήθελα να πω έτσι, η παραγωγή και η εμπορία συνδέεται. Η προμήθεια. Για πόσο καιρό πιστεύετε ότι λειτουργούν? Αυτό εξετάζεται. Αυτό εξετάζεται αυτή τη στιγμή. Είναι κάτι άλλο που μπορούμε να πούμε, κύριε Σεργίδη? Για αυτή την υπόθεση θα ήθελα να πω ότι εντάξει, πρωτόγνωρη για την Κύπρο. Η Ευρώπη ξέρουμε ότι ενώ προηγουμένως δεν υπήρχαν τέτοιου είδους εργαστήρια, τα τελευταία χρόνια συνεχώς φυτρώνουν, τουλάχιστον στην κεντρική Ευρώπη. Δυστυχώς, αν επαληφθούν όσα λέμε, σημαίνει ότι έφτασε και σε εμάς αυτό το φαινόμενο, που είναι πάρα πολύ, μιλάμε για μια ουσία, όπως έχω παραφέρει, πάρα πολύ επικίνδυνη και άκρως εθιστική. Και άρα μπορεί να είναι και η αρχή αυτό το πρώτο κύκλωμα παρασκευής ναρκωτικών που βλέπουμε, αν δρούσαν καιρό και απλά δεν τους είχαμε εντοπίσει. Ακριβώς. Ενώ αν υπάρχουν κι άλλοι. Ακριβώς. Είναι κάτι που θεωρείτε ότι πρέπει να πούμε για αυτές τις ουσίες που φέρνουν από Κίνα, Ινδία ή και αλλού για να παρασκευάσουν την κρυσταλλική ουσία? Είναι κάτι που πρέπει να πούμε για τις συνέπειες και τις επιπτώσεις στον ανθρώπινο οργανισμό από αυτή την ουσία? Γιατί λέτε είναι άκρος εθιστική. Κύριε Σεργίδη, είναι και από τις λίγες φορές που σας ακούω να λέτε ότι είναι κάτι πρωτόγνωρο για τον τόπο μας αυτό που συμβαίνει τις τελευταίες μέρες. Κοιτάξτε, αυτή η ουσία δυστυχώς τελευταίως εξαπλώνεται. Είχαμε, όπως έχω πει και στην Κύπρο, αν και είναι σε χαμηλά επίπεδα, τουλάχιστον στο πεδίο της κρίσης της ουσίας, φαίνεται ότι αναδύεται ως μία ουσία γιατί είναι πολύ φθηνότερη από άλλες ουσίες, π.χ. όπως η κοκαΐνη, έχει άμεση επίδραση στον οργανισμό και φαίνεται με τη μακροχρόνια, με την βραχυπρόθεσμο χρήση ακόμη, φαίνεται και στο σώμα αρκετά σημάδια εμφανής η σοβαρότητα της χρήσης. Άρα είναι φτηνό ναρκωτικό με έντονες επιδράσεις που μπορεί να πάει ευρέως στην αγορά. Είναι για όλους δηλαδή. Ακριβώς. Μάλιστα. Τι να πούμε άλλο, κύριε Σεργίδη, ευχαριστούμε. Θα έχουν μπει κάτι ύποπτοι που ανακρίθηκαν χθες ή επέλεξαν τη σιωπή? Δεν συνεργάζονται, δεν παραδέχονται. Αντιλαμβάνεστε τώρα, θα δούμε στη συνέχεια των ανακρίσεων τι θα προκύπτει. Μάλιστα. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ.